Sana burası ere. Burası ona göre de ere. Annemi kaybettim ben. Geri getirecek mi annemi söylediklerim? Geri getirmiyor. Eğer içinde birazcık Allah korkusu varsa o istifa eder. Θρύνος. Ο Βίνι και οργή για τους χαμένους στο λουτρό αίματος στην Άγκυρα. Οι συγγενείς των θυμάτων θρυνούν στις κηδείες τους αδικοχαμένους που πήγαν σε διαδήλωση ειρήνης και σκοτώθηκαν. Οι ιστορίες των θυμάτων συγκλονίζουν. Είχαν πάει στην πορεία για ειρήνη, αλλά δεν επέστρεψαν ποτέ. Benim çocuğum pırıl parça olmuş. Benim çocuğum öğretmen değil. Benim çocuğum buraya şey gelmedi. Bomba atmaya gelmedi. Gelinim. İsmi nedir? Azize Unat. Geleni Barış'a geldi. Bomba atmaya gelmedi. Διαδηλώσεις διαμαρτυρίας γίνονται σε όλη τη χώρα. Με δρυμή κατηγορώ για την κυβέρνηση και τον Ερντογάν. Ο δάσκαλος Ιζετίν Τσεβίκ, που αγκαλιάζει την σύζυγό του Χατιτζέ στη φωτογραφία που τους έκανε σύμβολο της επίθεσης, έχασε την κόρη και την αδελφή του. Την στιγμή της έκρηξης ήταν δίπλα τους. Οι ίδιοι σώθηκαν από θαύμα. Η σύζυγός του ακόμη νοσηλεύεται. Φήμες στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης που έλεγαν ότι είναι νεκρός, διαψεύδονται από τον ίδιο που μεταβαίνει στο Σουρούτς για τις κηδείες των προσφυλών του. Η 70χρονη Μεριέμ Μπουλούτ είχε χάσει 4 εγγόνια στις μάχες του Κομπάνι στη Συρία. Κομπάνι δε 4 torununu kaybetmişti. Ankara'ya da Barış Anneleri grubuyla gitmişti. Dönemedi. Σε επεισόδια που ακολούθησαν πορεία διαμαρτυρίας στα Άδανα μετά από επέμβαση της αστυνομίας, η Τεβρίς, ένα τρίχρονο κοριτσάκι, σκοτώθηκε από σφαίρα στο κεφάλι, στην αγκαλιά της μάνας του. Τσέκ, μπαχ τσέκα, 3,5 χιάσιντα, 3,5. Άγνωστο παραμένει μέχρι στιγμής ποιος πυροβόλησε, αστυνομικός ή διαδηλωτής. Οι έρευνες είναι σε εξέλιξη. Οι αρχές για την εξακρίβωση της ταυτότητας των βομβιστών εστιάζουν σε 2 σωρούς αποκεφαλισμένων ανδρών. Πήραν δείγματα DNA από 16 οικογένειες πιθανών καμικάζι και κάνουν τα συγκριτικά τεστ. Μάλιστα, εικάζεται ότι ένας από τους βομβιστές μπορεί να είναι ο μεγάλος αδελφός του βομβιστή που τον Ιούνιο αιματοκύλησε το Σουρούτς. Από την Κωνσταντινούπολη για το Μέγα, Ανδρέας Λομπόπουλος.